Για πες μας, Νίκο, τι πρόβλημα έχει το αμάξι? Δεν έχουμε γκάζια. Δεν έχεις γκάζια, τι εννοείς δηλαδή? Κόπηκε τη δίζα, έσπασε βίδα που την κρατάει κόντρα. Δηλαδή ο χρόνος που έκανες ήταν εικονικός εντελώς. Ήταν με μισή υποδύναμη. Με μισή υποδύναμη από τα 72 άλογα. Τα μισά. Θα το φτιάξεις, θα είσαι έτοιμος? Θα δούμε. Θα δούμε. Λάστιχα δεν έχουμε. Λάστιχα δεν έχεις, Έλα να δεις. Για να δούμε. Εντάξει. Το ένα βγαίνει, το άλλο μπαίνει. Τι να κάνω. Μόνο στον πόλεμο. Δεν θα πάω από χάρτη. Σαγκάκια να πω. Αν δεν κάνω λάθος, οι συνεργατζίδες με κάτι τέτοιο σκουπίζονται στα συνεργεία, τα γράφω. Ρε μου λες, καλά ρε, με μισά γκάζια και θες να κάνεις χρόνο. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν ρε σε εκεί. Σαν γκάζια είναι καλή. Σαν την SLK. Άντε, ολόκληρο μηχανικό έφερες για να τρέξει. Δώσ' του κάτι του ανθρώπου. Εδώ στη Θεσσαλονίκη έτσι τρέχουμε, οργανωμένα. Δώσ' του κάτι του ανθρώπου. Όχι ρε, όχι ρε. Γιάννη, τι χρόνο έκανες? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Γιατί δεν ξέρεις? Τώρα μου είπε να έχω ανοιχτό. Μήπως ήσουν πολύ γρήγορος για να σε γράψουνε? Μήπως ήσουν πολύ γρήγορος για να σε γράψουνε? Πολύ γρήγορος και δεν τα έκανα. Σε είδα πως παίρνεις κάτι RX8 με 240 άλογα τουλάχιστον. Και ένα τούρμπο. Και ένα turbo. Εντάξει. Για αρχή καλά ήταν, Να δούμε πού θα καταλήξουμε. Κοίτα, εύκολα σβουρίζεις. Εύκολα σβουρίζεις. Ναι, όταν είχε φύγει μια φορά με τον Ελβίτο, μια φορά με τον Νίκο, έφυγε από την περιφερειακή στον κόπο του Φίνικα, πήγε να φύγει και του φύγε τα μάξι αυτό. Και μέχρι να το μαζέψει λίγο ίδιο και έπαθε. Θυμάμαι. Έχω φύγει εδώ στην ΚΑΠΑ 1. Βαγούρας Αθανάσιος και Πλέτσα Κατερίνα να έρθουν στην πύλη. Είναι δύσκολο, δύσκολο. Γιάννη, τι κοιτάς, τι κοιτάς? Τι κοιτάς εκεί πέρα? Δεν κατάλαβα. Τι κοιτάς? Έχει μια ξανθιά και την κοιτάω. Έχει μια ξανθιά και την κοιτάς. Ποια, αυτή που σταυρώνει τα πόδια της? Όχι άλλη. Πού είναι ρε μαλάκα να την τραβήξει κι αυτή? Ποια, εκείνη με το άσπρο καλτσόνι? Εμένα μου άρεσε αυτό το τζινάκι. Δες το, δες το, δες το. Γούστα είναι. Γούστα είναι αυτό. Η Λότους ή την ξανθιά? Δεν γάμιε την γυναίκες. Δεν γάμιε την. Βασίλη, αυτό είναι η αιρεσία της.